Αγαπητοί ακροατές, αγαπητές ακροάτριες, καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε και απόψε στα ταξίδια στις βιβλιοθήκες του κόσμου, μια εκπομπή των φίλων της Βαλβίου Βιβλιοθήκης, στα 92 FM στο ράδιο Μεσολογγίου, διαδικτυακά www.mesradio92.gr. Σήμερα λοιπόν μαζί σας θα είναι στο μικρόφωνο ο Γιάννης Ντίνος και η Λαμπρινή Κουζέλη. Μια ημέρα γιορτής της πολεμικής αεροπορίας, 8 Νοεμβρίου, γιορτάζουν ο Μιχάλης και η Μιχαέλα, ο Άγγελος, η Αγγελική, ο Ταξιάρχης, ο Γαβρίλ και η Γαβριέλα. Και βέβαια μην ξεχνάμε και το δικό μας Μιχάλη, το Μιχάλη Κιτσινέλη, το βιβλιοθηκό νόμου της Βαλβίου Βιβλιοθήκης. Χρόνια πολλά, Μιχάλη. Χρόνια πολλά, Μιχάλη. Trinidad, they make you feel so very glad. Calypso sing and make up rhyme, guarantee you one real good fine time. Drinking rum and Coca-Cola, go down Point Cumana, both mother and daughter, working for the Yankee dollar. Oh, beat it, man, beat it. Since the Yankee come to Trinidad, they got the young girls all going mad. Young girls say they treat them nice, make Trinidad like paradise. Drinking rum and Coca-Cola, go down Point Cumana, both mother and daughter, working for the Yankee dollar. Oh, you vex me, you vex me. From Chickachickarry to Mona's Isle, native girls all dance and smile. Help soldier celebrate his leave, make every day like New Year's Eve. Drinking rum and Coca-Cola, go down Point Cumana, both mother and daughter, working for the Yankee dollar. It's a fact, man, it's a fact. In old Trinidad I also fear the situation is mighty queer. Like the Yankee girl, the native swoon when she heard her bingle croon. Drinking rum and Coca-Cola, go down Point Cumana, both mother and daughter, working for the Yankee dollar. Out on Manzanella Beach, GI romance with native peach. All night long make tropic love, next day sit in hot sun and cool off. Drinking rum and Coca-Cola, go down Point Cumana, both mother and daughter, working for the Yankee dollar. It's a fact, man, it's a fact. Rum and Coca-Cola, rum and Coca-Cola, working for the Yankee dollar. Όσοι θέλετε να ευχηθείτε χρόνια πολλά στο Μιχάλη Κιτσινέλη δεν θα το βρείτε στη Βάλβη αυτή την εβδομάδα. Η βιβλιοθήκη είναι κλειστή από χθες και μέχρι τις 11 Νοεμβρίου. Μπορείτε να τον ξαναβρείτε πάλι από την ερχόμενη Δευτέρα. Η βιβλιοθήκη λειτουργεί με χειμερινό ωράριο από τις 9 το πρωί μέχρι τη 1 το μεσημέρι και από τις 5 το απόγευμα έως τις 7 καθημερινά. Έχουμε κάποια νέα, Γιάννη, για την δραστηριότητα στη Βάλβη Βιβλιοθήκη τις τελευταίες 15 μέρες. 50 άτομα την επισκέφθηκαν, μας είπε ο Μιχάλης Κιτσινέλης. Έγιναν 25 δανεισμοί βιβλίων και η Λέσχη Ανάγνωσης, η οποία δραστηριοποιείται από φέτος, ετοιμάζεται για την επόμενη συνάντησή της που θα γίνει στις 23 Νοεμβρίου. Όσοι έχετε γραφτεί στη Λέσχη Ανάγνωσης, να σας υπενθυμίσουμε ότι το βιβλίο που θα αναγνωστεί πρώτο είναι το Γκιάκ του Δημοσθένη Παπαμάρκου.
Εξαιρετικό βιβλίο. Εξαιρετικό πράγματι. Ένας νεαρός συγγραφέας, πολλά υποσχόμενος και βραβευμένος από την Ακαδημία Αθηνών. Όσοι δεν έχετε πάει, σπεύσατε. Είναι ήδη το βιβλίο σε πολλαπλά αντίτυπα στη Βάλβιο Βιβλιοθήκη και μπορείτε να το δανειστείτε κάνοντας χρήση της αστυνομικής σας ταυτότητας. Βέβαια, δεν έχει μόνο η Βάλβιος νέα, έχουμε και εμείς πολλά νέα. Έχουμε και εμείς πολλά νέα και κάτι έχω ακούσει για ένα μεγάλο διαγωνισμό που ετοιμάζονται να κάνουν οι φίλοι της Βαλβίου Βιβλιοθήκης. Τι έχεις να μας πεις γι' αυτό? Ετοιμάζουμε έναν πολύ ωραίο διαγωνισμό που θα αφορά κυρίως τους νέους, τα νέα παιδιά, αλλά και τους γονείς τους. Το σύνθημα είναι «Πάμε Βάλβιο». Πάμε Βάλβιο. Πάμε Βάλβιο. Δανειστείτε ένα βιβλίο από τη Βάλβιο Δημοτική Βιβλιοθήκη, βγάλτε μια selfie στο χώρο της Βαλβίου με το βιβλίο σας, στείλτε την στο site των φίλων της Βαλβίου Βιβλιοθήκης, εκεί πέρα θα μπείτε και θα δείτε τις οδηγίες τις σχετικές και ο διαγωνισμός θα αρχίσει να τρέχει από 15 Νοεμβρίου έως 15 Δεκεμβρίου. Λεπτομέρειες και παραπάνω στοιχεία θα τα ακούσετε και στην επόμενη εκπομπή και βέβαια τα δώρα. Ρούλα, έχεις ακούσει τίποτα? Κάτι έχω ακούσει ότι θα υπάρχουν δώρα με ρόδες. Δεν ξέρω αν έχεις ακούσει κάτι σχετικά. Στο Μεσολόγγι είμαστε, παιδιάδα έχουμε, ίσωμα. Τι εννοείς, ποδήλατο? Ποδήλατο, βόλτες στην Τουρλίδα. Μπορώ να πάρω κι εγώ μέρος? Μπορείς κι εσύ. Όλοι δηλαδή. Όλοι μπορούμε, αρκεί να επισκεφθούμε τη Βάλβιο Βιβλιοθήκη, να δανειστούμε ένα βιβλίο και να βγάλουμε μια φωτογραφία πρωτότυπη. Ακούσατε λοιπόν, ετοιμαστείτε, πάρτε φωτογραφικές μηχανές, κινητά, πηγαίνετε στη Βάλβιο, δανειστείτε ένα βιβλίο, βγάλτε μια φωτογραφία, μπείτε στο site των φίλων της Βαλβίου Βιβλιοθήκης και θα δείτε περισσότερες πληροφορίες για το πώς μπορείτε να συμμετάσχετε στο διαγωνισμό. Από 15 Νοεμβρίου έως 15 Δεκεμβρίου. Όμως, μία εκπομπή δεν έχει μόνο διαγωνισμούς. Έχει νέα, ειδήσεις, καλεσμένους. Καλεσμένος μας απόψε ο Γρηγόρης Χρυσοστομίδης, ο βιβλιοθηκονόμος Εθνικής Βιβλιοθήκης, ο οποίος συντονίζει το δίκτυο ελληνικών βιβλιοθηκών της Εθνικής Βιβλιοθήκης. Θα μας μιλήσει για το δίκτυο και τη δράση του. Καλεσμένος μας και ο δικός μας ο μεσολογγίτης ο Νίκος Τσαρούχης, ο συνιδιοκτήτης του βιβλιοπωλείου Πολύπλευρο. Θα μας παρουσιάσει το αγαπημένο του βιβλίο από την προσωπική του βιβλιοθήκη, μία στήλη που εγκαινιάζουμε σήμερα στα ταξίδια στις βιβλιοθήκες του κόσμου. Εσείς μας μιλάτε σε κάθε εκπομπή για τα βιβλία που αγαπάτε από τις δικές σας βιβλιοθήκες. Και θα έχουμε και άλλη μία στήλη, η οποία θα είναι οι προσωπικές βιβλιοθήκες. Μεγάλων προσωπικότητων. Όπως παραδείγματος χάρη, ένας μεγάλος ψυχαναλυτής, ο πατέρας της ψυχανάλυσης, ο Σίγμουντ Φρόιντ. I ain't no psychiatrist, ain't no doctor with degrees.
Για το δίκτυο βιβλιοθηκών λοιπόν θα μας μιλήσει ο κύριος Χρυσοστομίδης σήμερα. Τελικά υπάρχουν διαφόρων ειδών βιβλιοθήκες, δηλαδή δημόσιες, δημοτικές. Ήδη στην εκδήλωση που κάναμε τον Αύγουστο στο Μεσολόγγι, οι φίλοι της Βαλβίου, ήταν καλεσμένος και ο κύριος Χαλάτσης, ο βιβλιοθηκονόμος και υπεύθυνος της βιβλιοθήκης, δημόσιας βιβλιοθήκης Ναυπάκτου, ενώ εδώ στη δικιά μας περίπτωση έχουμε να κάνουμε για μια δημοτική βιβλιοθήκη. Τελικά υπάρχουν διαφορές σε αυτές τις περιπτώσεις και ποιες είναι αυτές οι διαφορές? Ρωτάς κάτι το οποίο μας ρώτησαν πάρα πολλοί από τους συμμετέχοντες στην εκδήλωση το καλοκαίρι, ποια είναι η διαφορά ανάμεσα σε δημόσιες και δημοτικές βιβλιοθήκες. Και στην ουσία είναι ότι ως τύπος βιβλιοθήκης είναι δύο βιβλιοθήκες που είναι όμοιες, με την έννοια ότι ανήκουν και οι δυο σε αυτό το είδος που λέμε λαϊκή βιβλιοθήκη. Δηλαδή τη βιβλιοθήκη, την πρώτη βιβλιοθήκη για το ευρύ γενικό κοινό, την οποία γνωρίζει ένας πολίτης. Είναι ένας θεσμός οι λαϊκές βιβλιοθήκες που έχει μεγάλη ιστορία, ξέρεις, στην Ευρώπη ήδη από το 18ο αιώνα, από την εποχή του διαφωτισμού. Ο σκοπός ήταν να γίνουν βιβλιοθήκες λαϊκές, δανειστικές, ώστε να μπορεί η γνώση, η πληροφορία, το βιβλίο να κυκλοφορούν. Στην Ελλάδα αυτός ο θεσμός εκπροσωπείται από αυτές τις δύο κατηγορίες, τις δημόσιες και τις δημοτικές. Η διαφορά? Οι δημόσιες είναι βιβλιοθήκες οι οποίες υπάγονται διοικητικά στο Υπουργείο Παιδείας. Είναι 46 σε όλη την Ελλάδα μαζί με την Εθνική Βιβλιοθήκη. Οι δημοτικές, από την άλλη πλευρά, παρότι είναι αντίστοιχης κατηγορίας, είναι βιβλιοθήκες που ανήκουν στους Δήμους και στα πνευματικά τους κέντρα, όπως συμβαίνει στην περίπτωση της Βαλβίου που υπάγεται στο πνευματικό κέντρο της Ιεράς Πόλεως Μεσολογγίου. Εδώ στην πόλη μας όμως, σε διάφορες περιόδους και στη δεκαετία του 80 και αργότερα, στη δεκαετία 90, τέλη δεκαετίας 90-2000, υπήρχε μια σοβαρή συζήτηση αν η Βάλβιος τελικά πρέπει να μετατραπεί σε δημόσια βιβλιοθήκη. Υπήρχαν τελικά κάποιοι κίνδυνοι για αυτό το λόγο? Έχεις δίκιο που το λες αυτό, γιατί υπάρχουν και τεκμήρια αυτής της συζήτησης, τα οποία μας τα παρουσίασε σε αυτή την καλοκαιρινή εκδήλωση η Μαρία Μπακαδήμα, η προϊσταμένη των Γενικών Αρχείων του Κράτους του Νομίου του Λακαρνανίας. Υπάρχει αλληλογραφία της Δημοτικής Αρχής με το Υπουργείο Παιδείας και αιτήματα για να μετατραπεί η Βάλβιος από δημοτική σε δημόσια βιβλιοθήκη. Υπάρχουν πλεονεκτήματα και στη μια περίπτωση και στην άλλη περίπτωση. Δηλαδή, να σου πω το πολύ απλό, το οικονομικό, έτσι. Μία βιβλιοθήκη η οποία είναι δημόσια, υπάγεται στο Υπουργείο Παιδείας, το βιβλιοθηκονόμο τον πληρώνει το Υπουργείο Παιδείας, τα έξοδα της βιβλιοθήκης τα πληρώνει το Υπουργείο Παιδείας και υπάρχει και ένας γενικότερος συντονισμός όλων αυτών των βιβλιοθηκών και συμμετοχή τους σε πολλά προγράμματα, ευρωπαϊκά, εθνικά και άλλα. Και λοιπόν το πλεονέκτημα να είναι μια βιβλιοθήκη δημοτική, πού θα αντιστοιχούσε? Υπάρχουν δήμοι οι οποίοι είναι πάρα πολύ δραστήριοι, οι οποίοι ενδιαφέρονται να έχουν μια ανεξαρτησία κινήσεων, δηλαδή να μην υπάγονται σε κανόνες και σε νομικά πλαίσια του Υπουργείου Παιδείας και προτιμούν να διαχειρίζονται μόνοι τους τη βιβλιοθήκη τους. Ας πούμε, ο Δήμος Αθηναίων έχει μια δημοτική βιβλιοθήκη. Η διπλανή βιβλιοθήκη στο Αγρίνιο είναι επίσης δημοτική βιβλιοθήκη, δεν είναι δημόσια. Υπάρχουν πλεονεκτήματα και στη μια και στην άλλη περίπτωση. Βέβαια δεν ξέρουμε κατά πόσο, ενώ στις δημόσιες βιβλιοθήκες λόγω δικτύωσης και μιας κεντρικής εποπτείας και διοίκησης έχουμε έναν αριθμό, ξέρουμε πόσες είναι κτλ. Στις δημοτικές βιβλιοθήκες φαντάζομαι ότι αυτός ο αριθμός δεν είναι και συγκεκριμένος. Είναι άγνωστος. Πριν από αρκετά χρόνια το τότε Εθνικό Κέντρο Βιβλίου είχε επιχειρήσει να κάνει μία απογραφή και τις είχε βγάλει περίπου 700 τόσες σε όλη την Ελλάδα. Από 47 που είναι οι δημόσιες. Έτσι, 46 οι δημόσιες, 700 και οι δημοτικές, κοινοτικές βιβλιοθήκες. Βέβαια, πολλές από αυτές δεν λειτουργούν καν, είναι ανενεργές. Επομένως, θα έχει ένα ενδιαφέρον να δούμε κατά πόσο το δίκτυο αυτό που τρέχει τώρα η Εθνική Βιβλιοθήκη, η οποία βρίσκεται σε μια πάρα πολύ δραστήρια φάση της λειτουργίας της, σε μια περίοδο που βοηθιέται πάρα πολύ από το Ίδρυμα Νιάρχος, με το καινούργια κτίρια που γίνονται στον υπόδρομο στην Αθήνα, στην Καλιθέα, και με ποιο τρόπο μπορεί αυτό το δίκτυο να βοηθήσει και να συντονίσει και να οργανώσει ενδεχομένως και τις βιβλιοθήκες τις δημοτικές. Αυτό που κάνει η Εθνική, Γιάννη, είναι πρώτα απ' όλα
το ουσιώδες, δηλαδή μια χαρτογράφηση του χώρου των δημόσιων δημοτικών βιβλιοθηκών, αλλά και άλλων βιβλιοθηκών, όπως θα ακούσουμε στη συνέντευξη του κύριου Χρυσοστομίδη σε λίγο, ούτως ώστε να μπορούμε να έχουμε εικόνα πόσες είναι, πού είναι, τι κτίρια έχουν, τι προσωπικό έχει καθεμιά, τι συλλογές έχει, για να μπορέσει μετά η κάθε μία να αναπτυχθεί με τη βοήθεια της Εθνικής Βιβλιοθήκης και βάσει των συγκεκριμένων και ειδικών αναγκών της. Φαντάζομαι μας αφορά άμεσα στο Μεσολόγγι. Μας αφορά πάρα πολύ, γιατί χρειαζόμαστε κάθε βοήθεια που μπορούμε να έχουμε για την ανάπτυξη, την αναζωογόνηση, τον εξυγχρονισμό της Βαλβίου Βιβλιοθήκης. Που, κακά τα ψέματα, έχουμε μείνει πολύ πίσω. Έχουμε μείνει πίσω, έχουν περάσει τρένα στα οποία δεν έχουμε επιβιβαστεί όπως συχνά ακούγεται. Μας είχε γίνει μια επίσκεψη και από το δίκτυο Future Library πριν από μερικά χρόνια, που συγκροτούσε αυτό το δίκτυο βιβλιοθηκών που κληρονόμησε τώρα η Εθνική Βιβλιοθήκη. Δεν μπόρεσε τότε η Βάλβιος να συμμετάσχει στο δίκτυο αυτό, που δραστηριοποιείται από το 2011 με πολλές δράσεις, ειδικά το καλοκαίρι για τα παιδιά. Μας δίνεται όμως μια νέα ευκαιρία τώρα να μπούμε στο δίκτυο της Εθνικής Βιβλιοθήκης. Επομένως, ο κύριος Χρυσοστομίδης στη συνέντευξή του έχει να μας πει πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα και πάρα πολύ επίκαιρα για το Μεσολόγγι. Ταξίδια στις βιβλιοθήκες του κόσμου από τους φίλους της Βαλβίου Βιβλιοθήκης και το ραδιοφωνικό σταθμό Μεσολογγίου, και καλεσμένος της απόψινής μας εκπομπής είναι ο κύριος Γρηγόρης Χρυσοστομίδης, βιβλιοθηκονόμος της Εθνικής Βιβλιοθήκης και συντονιστής της καλοκαιρινής εκστρατείας του Δικτύου Ελληνικών Βιβλιοθηκών της Εθνικής Βιβλιοθήκης. Κύριε Χρυσοστομίδη, καλησπέρα. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε απόψε εδώ μαζί μας για να μιλήσουμε για την Εθνική Βιβλιοθήκη στη νέα εποχή, για το δίκτυο ελληνικών βιβλιοθηκών και για τις δράσεις της Εθνικής Βιβλιοθήκης που μέσω αυτού του δικτύου απλώνονται σε όλη την Ελλάδα. Καλησπέρα και σε εσάς, καλησπέρα και στους ακροατές σας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Η Εθνική Βιβλιοθήκη με το Μεσολόγγι έχει μια πολύ παλιά σχέση που ανάγεται στο 1824, όταν ο Μάγερ στα ελληνικά χρονικά ρίχνει πρώτος την ιδέα σύστασης Εθνικής Βιβλιοθήκης. Πολύ σωστά, έτσι είναι. Στο περιοδικό που εξέδιδε στο Μεσολόγγι το χειμώνα του 1824 κάνει αναφορά στην δημιουργία μιας Εθνικής Βιβλιοθήκης όταν το ελληνικό έθνος θα αποκτήσει υπόσταση, γιατί αυτό είναι κάτι που χαρακτηρίζει τα προοδευμένα κράτη σε όλη την τότε Ευρώπη και Αμερική. Λέγαμε πριν από λίγο στους ακροατές μας ότι η Εθνική Βιβλιοθήκη περνάει τώρα σε μια δυναμική νέα εποχή, με νέο κτίριο, με ένα πολύ δραστήριο διευθυντή, με πολλές συνεργασίες και δράσεις. Μια από αυτές είναι το δίκτυο ελληνικών βιβλιοθηκών, στο οποίο συντονίζεται μια σημαντική δράση στην καλοκαιρινή εκστρατεία. Τι ακριβώς είναι αυτό το δίκτυο ελληνικών βιβλιοθηκών της Εθνικής? Για εξηγήστε μας. Ωραία. Το δίκτυο των ελληνικών βιβλιοθηκών αφορά κυρίως, και ξεκινάμε από αυτό, το δίκτυο που περιλαμβάνει όλες τις βιβλιοθήκες που συμμετέχουν στο πρόγραμμα της καλοκαιρινής εκστρατείας. Από το 2012 το Future Library, με την υποστήριξη του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, είχε ξεκινήσει, οργανώσει αυτά τα πρωτότυπα προγράμματα κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού μεταξύ 15 Ιουνίου και 15 Σεπτεμβρίου, και από πέρσι το Απρίλιο-Μάιο του 2015 αυτή η ευθύνη και αυτό το πρόγραμμα πέρασε στα χέρια της Εθνικής Βιβλιοθήκης. Έτσι αναλάβαμε και ξεκινήσαμε πέρσι, όχι απόλυτα προετοιμασμένοι στο να κάνουμε ένα σεμινάριο όπως γινόταν κάθε χρονιά, όπως τις προηγούμενες χρονιές, γιατί ήταν μεταβατικό το στάδιο, αλλά με την υποστήριξη των βιβλιοθηκών που ήδη συμμετείχαν στο παρελθόν, με την εμπειρία που είχαν, μπορέσαμε να κάνουμε με πολύ καλά αποτελέσματα την καλοκαιρινή εκστρατεία πρώτη φορά με την υποστήριξη του Future Library και τη τεχνογνωσία που μας έδωσε. Από εκεί και πέρα, από φέτος,
η Εθνική Βιβλιοθήκη μόνη της συνέχισε αυτό το πρόγραμμα, συνεχίζοντας πάλι να έχει την υποστήριξη του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Και έτσι από τον Μάρτιο είχαμε ένα σεμινάριο που έγινε για 3 μέρες και προσκαλέσαμε περίπου 130-140 βιβλιοθήκες, εκπροσώπους από αυτές τις βιβλιοθήκες, με σκοπό να εκπαιδευτούν, να μάθουν τρόπους με τους οποίους θα μπορούν να παρουσιάζουν τις δράσεις στις βιβλιοθήκες τους με διάφορους πρωτότυπους τρόπους, με απότερο σκοπό να αναπτυχθεί η φιλαναγνωσία και η δημιουργικότητα, να έρθουν τα παιδιά μέσα στο χώρο της βιβλιοθήκης, να συνηθίζουν σε αυτό το περιβάλλον και να μάθουν με καινοτόμους τρόπους να αναζητούν τη γνώση. Ποιες βιβλιοθήκες μπορούν να συμμετάσχουν σε αυτό το δίκτυο ελληνικών βιβλιοθηκών? Αρχικά για το δίκτυο της καλοκαιρινής εκστρατείας, γιατί μπορούμε να πούμε, θα σας αναφέρω ότι υπάρχει ένα ευρύτερο δίκτυο το οποίο ήδη στείνεται, μπορούμε να πούμε, από την Εθνική Βιβλιοθήκη. Αρχικά στο πρόγραμμα της καλοκαιρινής εκστρατείας είναι οποιασδήποτε βιβλιοθήκες από τις δημόσιες ή τις δημοτικές, κάποιες ειδικές βιβλιοθήκες μπορούν να συμμετάσχουν και ιδιωτικές και να προετοιμαστούν για αυτά τα παιδικά προγράμματα. Τώρα υπάρχει ένα άλλο δίκτυο το οποίο είναι μεγαλύτερο σε αριθμό και περιλαμβάνει πολλές άλλες βιβλιοθήκες οι οποίες είναι ερευνητικές, μπορεί να είναι εκκλησιαστικές, μπορεί να είναι νοσοκομιακές ή πανεπιστημιακές, οι οποίες έχουν σαν σκοπό αυτό το δίκτυο. Αρχικά είναι, μπορούμε να πούμε, μια πρόσκληση ενδιαφέροντος σε αυτές τις επιπλέον βιβλιοθήκες. Και να πούμε εδώ ότι οι ήδη υπάρχουσες βιβλιοθήκες στο δίκτυο της καλοκαιρινής θεωρείται ότι ήδη ανήκουν σε αυτό το δίκτυο. Άρα οι επόμενες βιβλιοθήκες οι οποίες συνεχώς προστίθενται είναι αυτές με τις οποίες μελλοντικά, πολύ σύντομα, όταν μετά τη μεταστέγασή μας στις καινούριες εγκαταστάσεις, θα οργανώσουμε νέα προγράμματα, νέες συνεργασίες με αυτές τις βιβλιοθήκες. Δηλαδή, οι βιβλιοθήκες οι οποίες έρχονται και δεν συμμετέχουν στην καλοκαιρινή εκστρατεία λόγω του χαρακτήρα της, λόγω ότι δεν είναι παιδικές ή δεν είναι απλές δημοτικές δημόσιες βιβλιοθήκες, μπορούν να συμμετάσχουν σε άλλα προγράμματα τα οποία θα γίνονται από το 2017 και μετά, από τη μεταστέγασή μας και μετά. Ποιο είναι το όφελος που έχει μια βιβλιοθήκη, είτε δημόσια και δημοτική, είτε κάποια ειδική βιβλιοθήκη από αυτές που μας αναφέρατε, από την ένταξή της στο δίκτυο της Εθνικής Βιβλιοθήκης? Δηλαδή, τι προσφέρει η Εθνική Βιβλιοθήκη σε αυτές τις βιβλιοθήκες που έρχονται να μπουν κάτω από την ομπρέλα της? Να σου πω, επειδή για το ευρύτερο δίκτυο το οποίο ετοιμάζουμε δεν έχουμε παραδείγματα, αλλά είναι πρόσκληση ενδιαφέροντος, μπορούμε να πούμε τι όφελος είχαν οι βιβλιοθήκες που ανήκουν στο δίκτυο της καλοκαιρινής εκστρατείας. Να σκεφτούμε ότι βιβλιοθήκες οι οποίες για χρόνια ήταν απομονωμένες μόνες τους, μην έχοντας στο προσωπικό μια ειδική εκπαίδευση, ειδικά προγράμματα παιδικά καινοτόμα, μπόρεσαν με την υποστήριξη της Εθνικής Βιβλιοθήκης, η οποία στηρίζεται οικονομικά στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, να μπορέσει να προσφέρει εκείνη την εκπαίδευση στο προσωπικό αυτών των βιβλιοθηκών, να τη στηρίξει με την τεχνογνωσία που έχει πλέον και εκείνη, καθώς επίσης και κάποιο υλικό, όπως ψηφιακές αφίσες, με τα τηλεοπτικά σποτ, ραδιοφωνικά σποτ, και με μια εταιρεία η οποία κάνει promotion, προωθεί την διαφήμιση αυτής της εκστρατείας, ώστε να μπορούν όλοι μαζί να πετύχουν τα αποτελέσματα τα οποία μόνοι τους δεν θα κατάφεραν. Αυτό φαίνεται αν δούμε πολλές από αυτές τις βιβλιοθήκες, οι οποίες στο παρελθόν δεν είχαν αυτή τη δυνατότητα και μας αναζήτησαν. Φέτος μπορούμε να πούμε ότι προσθέθηκαν 20 καινούριες βιβλιοθήκες στο δίκτυο της καλοκαιρινής εκστρατείας, μαθαίνοντας και βλέποντας τα αποτελέσματα που είχε στις άλλες βιβλιοθήκες αυτή η συμμετοχή. Πώς εντάσσεται κάποια βιβλιοθήκη στο δίκτυο της Εθνικής Βιβλιοθήκης? Υπάρχει μια σελίδα η οποία είναι το network.nlg.gr, που μπορεί κανείς να συμπληρώσει μια αίτηση για να μπει σε αυτό το δίκτυο. Υπάρχουν πληροφορίες, υπάρχει μια περίληψη για το πώς λειτουργεί αυτό το δίκτυο και μάλιστα αυτή η σελίδα για πρώτη φορά φέτος χρησιμοποιήθηκε σε μια καλοκαιρινή εκστρατεία, δίνοντας δυνατότητα στους συμμετέχοντες, είτε αυτοί ήταν από το προσωπικό, είτε αυτοί που συμμετείχαν, δηλαδή οι γονείς με τα παιδιά, να παρακολουθήσουν όλες τις δράσεις που γινόντουσαν κατά τη διάρκεια, πάνω από 3.000 δράσεις, μέσα στην καλοκαιρινή εκστρατεία, σε όλες τις πόλεις, να ξέρουν σε ποια πόλη γίνεται αυτό το πρόγραμμα και με ποιο τρόπο, από ποιο προσωπικό. Η ένταξη στο δίκτυο της Εθνικής Βιβλιοθήκης επηρεάζει την υπόσταση της βιβλιοθήκης που εντάσσεται το διοικητικό της καθεστώς? Φυσικά όχι, γιατί είναι μια συνεργασία ισότιμη. Είμαστε ένας άλλος οργανισμός, δεν μπορούμε να επέμβουμε σε άλλες βιβλιοθήκες. Ο σκοπός μας είναι συνεργασία και όχι κάτι άλλο. Οπότε εθελοντικά κάποιος, αν θέλει, κάνει αυτή την αίτηση για να μπορέσει να συμμετάσχει σε αυτό το πρόγραμμα. Αναφερθήκατε πολύ στην καλοκαιρινή εκστρατεία. Πείτε μας λίγο περισσότερο για την εκστρατεία αυτή. Τι ακριβώς είναι, ποιοι είναι οι σκοποί της, ποιο είναι το κοινό στο οποίο απευθύνεται? Ναι. Μπορούμε να πούμε ότι το κοινό είναι ένα κοινό παιδιών που περίπου μπορούμε να πούμε είναι μεταξύ 6 και 12 ετών, χωρίς να είναι απόλυτο, εκεί περίπου
μπορούμε να πούμε ότι εστιάζεται. Σκοπό έχει σε μια περίοδο χαλάρωσης που είναι το καλοκαίρι να μπορούν τα παιδιά να μην χάσουν την επαφή με το βιβλίο και να μην χάσουν την επαφή με τη βιβλιοθήκη. Και από την άλλη, εκείνο τον καιρό που έχουν περισσότερο χρόνο, να μπορέσουν να έρθουν στη βιβλιοθήκη σε πάρα πολλές άλλες περιπτώσεις που ίσως το χειμώνα, λόγω του φόρτου εργασίας που έχουν τα παιδιά με το σχολείο, τα φροντιστήριά τους, τις ξένες γλώσσες που κάνουν, δεν έχουν αυτή τη δυνατότητα. Τώρα, δεν έρχονται εκεί μόνο να καθίσουν, να δανειστούν ένα βιβλίο, να πάρουν ένα βιβλίο και να φύγουν, αλλά μέσω αυτών των προγραμμάτων τους δίνεται η ευκαιρία με έναν έμεσο τρόπο να βρεθούν στο περιβάλλον της βιβλιοθήκης και να δουν ότι η βιβλιοθήκη δεν είναι ένας στατικός χώρος όπου απλώς πηγαίνεις, παίρνεις βιβλία, υπάρχει μια ησυχία. Μπορεί να μην υπάρχει ησυχία και σίγουρα κατά τη διάρκεια των δράσεων υπάρχει πολλή φασαρία, ευχάριστη, επικοδομητική, δημιουργική φασαρία. Οπότε με τον τρόπο που παρουσιάζονται, γιατί ο τρόπος που παρουσιάζεται ένα πρόγραμμα είναι διαφορετικός κάθε βιβλιοθήκη. Εκπαιδευτήκανε οι άνθρωποι των βιβλιοθηκών με το να παρουσιάζουν ένα θέμα με διαφορετικούς τρόπους όπως ο καθένας νομίζει. Δηλαδή, ένας πλησιάζει ένα θέμα εικαστικά, ένας άλλος αρχιτεκτονικά, ένας άλλος με την κίνηση, με το χορό, ίσως με το να βγει έξω από τη βιβλιοθήκη, να φύγει από τη βιβλιοθήκη, να κινηθεί στο περιβάλλον έξω, το περιβάλλον της φύσης και να μπορέσει να συμμετάσχει άμεσα το παιδί. Αυτό έχει αποδειχθεί εδώ και χρόνια, από πριν από το Future Library και σαν συνέχεια από εμάς, το ότι είναι πετυχημένο. Και φαίνεται από το ενδιαφέρον ότι πριν ακόμα αρχίσει η εκστρατεία, μας ζητούν, μας τηλεφωνούν και σε εμάς και στις βιβλιοθήκες γονείς για να έρθουν. That's what I always hear when you sigh. Never in my wordland could there be ways to reveal in a phrase how I feel. Have you ever heard two turtle doves bill and coo when they love? That's the kind of magic music we make with our lips when we kiss. And there's a weepy old willow, he really knows how to cry. That's how I cry in my pillow. If you should tell me farewell and goodbye, lullaby of birdland, whisper low, kiss me sweet and we'll go flying high in birdland, high in the sky up above, all because we're in love. Have you ever heard two turtle doves bill and coo when they love? That's the kind of magic music we make with our lips when we kiss.